Γεια σας αγαπημένοι μου και καλή χρονιά να έχουμε με υγεία, αγάπη, τύχη και φως. Είμαι η Εύη Κολοβέρου, κλινική διαιτολόγος και στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς θα μπορέσουμε βήμα-βήμα να επανέλθουμε μετά το πιθανό διατροφικό ντελήριο των προηγούμενων γιορτινών ημερών. Δεν σημαίνει βέβαια ότι όλοι φάγαμε σαν να μην υπάρχει αύριο, ότι σηκωνόμασταν από το τραπέζι και μας πονούσε η κοιλιά μας από το φαγητό. Όχι. Σίγουρα όλοι φάγαμε το κάτι παραπάνω, ωστόσο είμαι σίγουρη και μετά από όλα όσα έχουμε μάθει σε αυτό εδώ το κανάλι, ότι πολλοί από εσάς ακούσατε και σεβαστήκατε το αίσθημα κορεσμού που το στομαχάκι μας έστελνε και σταματούσατε το φαγητό στο σωστό χρονικό σημείο. Όμως κάθε χρόνο βλέπουμε και άτομα που δεν τα καταφέρνουν. Άτομα που κάπως νιώθουν ότι πρέπει να χαλαρώσουν μέσα στις γιορτές, να το ρίξουν έξω, να μην έχουν στο μυαλό τους τη δίαιτα. Και τελικά είναι αυτά τα άτομα που συνήθως έρχονται πανικόβλητα στο γραφείο μας για το πώς να επανέλθουν. Μικρό σχόλιο εδώ. Το ότι σε πρώτη φάση έχω ξεφύγει τόσο πολύ και έχω φάει τόσο πολύ σε σημείο που δεν το έχω απολαύσει, είναι μία πληροφορία. Και αυτή η πληροφορία μας λέει ότι κατά πάσα πιθανότητα κάτι λείπει από τη διατροφή μας στην καθημερινότητά της. Κάτι μας προκαλεί δυσφορία. Κάπως έχουμε μπει συνειδητά ή υποσυνείδητα σε στέρηση. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο πάμε στο άλλο άκρο και τρώμε σαν να προσπαθούμε να φάμε και όλο το φαγητό που δεν φάγαμε το προηγούμενο διάστημα και να καβατζώσουμε και για το επόμενο διάστημα. Γιατί η στέρηση εκεί είναι καραδοκή και με την επιστροφή στην καθημερινότητά μας πάλι θα στερηθούμε. Αγαπημένοι μου, λοιπόν, αν οι παραπάνω σκέψεις σας φαίνονται οικίες, σας παρακαλώ αναθεωρήστε τη διατροφή που κάνετε και προσπαθήστε να ξεκινήσετε με το σωστό συμβόλαιο αυτή τη φορά. Γιατί ξέρετε ποια είναι η παγίδα? Να πάτε τώρα επιθετικά και αυστηρά, να μειώσετε πάρα πολύ τις θερμίδες σας, τα λιπαρά σας, τους υδατάνθρακες ίσως, ή και να κάνετε κάποια μονοφαγία ή αποτοξίνωση και να τροφοδοτήσετε ξανά τον ίδιο μηχανισμό. Στέρηση, υπερφαγία. Στέρηση, υπερφαγία. Όχι, δεν θέλουμε κάτι τέτοιο. Δεν αξίζουμε κάτι τέτοιο. Για έλατε λοιπόν να μάθουμε μαζί την υγιή και λειτουργική διαχείριση τέτοιων καταστάσεων. Η αλήθεια είναι ότι έφαγα περισσότερο από όσο χρειαζόμουν αυτές τις μέρες. Περισσότερο από ό,τι μου έκανε καλό. Έφτανα συχνά σε σημείο που το ένιωθα ότι σκάω, που δεν το χαιρόμουν, όμως σαν να είχα την ανάγκη να συνεχίσω. Ξέρω όμως ότι αυτή η συμπεριφορά δεν είναι φροντιστική ούτε για το μυαλό ούτε για το σώμα μου. Οπότε θα σταματήσω αυτά τα διαβολάκια στο κεφάλι μου που με καλούν να υποσιτιστώ και να κάνω μια αυστηρή αποτοξίνωση. Και θα δώσω στο σώμα μου αυτό που πραγματικά ζητάει, τον φυσιολογικό τρόπο διατροφής. Πάμε λοιπόν να δούμε βήμα-βήμα τι μπορούμε να κάνουμε, ώστε και να μην υποσιτιστούμε αυτές τις μέρες, όπως πάντα κάποιοι influencers σας συμβουλεύουν να κάνετε, αλλά και να επανέλθουμε, γιατί εντάξει, λογικό είναι όπως είπαμε, κάτι να έχουμε φάει παραπάνω. Σημείο νούμερο 1. Ξεκινάμε ξανά τα συχνά οργανωμένα μας γεύματα. Δεν σημαίνει αυτό ότι θέλω να τρώτε οπωσδήποτε ένα τρίωρο. Έχουμε εξηγήσει ότι αυτό δεν είναι απαραίτητο. Όμως θέλω να έχετε οργανωμένα τα γεύματά σας, ώστε όταν πεινάσετε να έχετε έτοιμο κάτι υγιεινό για να φάτε. Η μέθοδος του πιάτου είναι το σημείο κλειδί για τα βασικά σας γεύματα και για τους καινούριους της παρέας μας να πω ότι το έχω εξηγήσει αναλυτικά σε προηγούμενο βίντεο. Ενώ για τα σνακ ενδιάμεσα των γευμάτων να σας θυμίσω το βίντεο με τις 30+ ιδέες υγιεινών σνακ, όπου μπορείτε να πάρετε ιδέες για το πώς να προετοιμάσετε έξυπνα, υγιεινά, αλμυρά ή γλυκά σνακ. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό μετά από τέτοια διαστήματα που χάσαμε μάλλον καλύτερα τη διατροφική μας ρουτίνα και φάγαμε περισσότερα γλυκά. Γιατί όταν πεινάσουμε θα είμαστε πιο επιρρεπείς στην επιλογή κάποιου γλυκού. Καλό είναι λοιπόν να το ξέρουμε αυτό και να έχουμε ετοιμάσει από το σπίτι νόστιμα, υγιεινά, γλυκά ή αλμυρά αν θέλουμε σνακ. Στο σημείο αυτό να σας πω ότι υπάρχει μια πολύ ωραία κλίμακα που χρησιμοποιούμε στις συνεδρίες μας ώστε να κάνουμε τα πράγματα λίγο πιο λιανά. Είτε πρόκειται για βασικό γεύμα, δηλαδή πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό, είτε πρόκειται για κάποιο ενδιάμεσο σνακ, είναι πολύ σημαντικό να ξεκινάμε την λήψη τροφής στο σημείο 3 της κλίμακας που βλέπετε. Και όχι στο σημείο 1,
όταν δηλαδή πεινάμε υπερβολικά, γιατί μετά δεν μπορούμε να ελέγξουμε το τι θα φάμε. Και είναι σημαντικό να σταματάμε στο σημείο 6, εκεί δηλαδή που είμαστε ικανοποιημένοι από το φαγητό και όχι σκασμένοι, εκεί δηλαδή που το φαγητό μας έχει δώσει όση απόλαυση χρειάζεται. Τώρα, για το πώς να οργανώσετε αυτά τα γεύματα που σας περιγράφω, θυμίζω και τα 2 αναλυτικά βίντεο για το meal prep που έχω ήδη κάνει και έρχεται σε λίγες εβδομάδες και καινούριο διαφορετικό meal prep που είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ. Σημείο νούμερο 2. Εστιάζουμε λίγο περισσότερο στα λαχανικά. Ομά, βραστά, ψητά, στον ατμό ή ακόμα και σε σούπα, τα λαχανικά θα μας βοηθήσουν πάρα πολύ μέσω του νερού που περιέχουν και των ινών που περιέχουν, ώστε να χορτάσουμε και να μείνουμε χορτάτοι για περισσότερη ώρα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά σε αυτή τη φάση που έχουμε συνηθίσει στην κάπως μεγαλύτερη ποσότητα τροφής και ίσως αναζητήσουμε μεγαλύτερη ποσότητα. Οπότε θα έλεγα γεμίστε σίγουρα το μισό σας πιάτο με σαλάτα, όπως άλλωστε μας συμβουλεύει και η γνωστή μας μέθοδος του πιάτου, και θα έλεγα ξαναγεμίστε το με σαλάτα αν το χρειάζεστε, μέχρι εκείνο το σημείο που είπαμε να νιώθουμε πλήρεις και χορτάτοι, αλλά προσπαθήστε να κρατήσετε σταθερές τις ποσότητες της πρωτεΐνης και του αμύλου που μας δίνουν και τις περισσότερες θερμίδες. Σημείο νούμερο 3. Αυξήστε τα υγρά. Νερό, τσάι, αφεψίματα, καφές. Όλα αυτά θα μας βοηθήσουν σημαντικά στην επίτευξη κορεσμού, καθώς καταλαμβάνουν όγκο στο στομάχι μας, αλλά συμβάλλουν και στον περιορισμό της κατακράτησης υγρών που έχουμε και είναι λογικό να έχουμε μετά από αυτές τις μέρες. Επίσης κρατήστε ότι το κέντρο δίψας και πείνας είναι πολύ κοντά στον εγκέφαλο και δεν είναι λίγες οι φορές που νιώθουμε ότι πεινάμε, αλλά στην πραγματικότητα διψάμε. Πίνετε λοιπόν ένα ποτήρι νερό πριν από κάθε σας γεύμα, ώστε και να μην το ξεχνάτε και να μένετε ενυδατωμένοι όλη την ημέρα, αλλά και τι άλλο, να χορταίνετε με την κάπως πιο έτσι μικρή τώρα ποσότητα φαγητού που θα έχετε, αφού μπαίνετε πάλι πίσω στο πρόγραμμα διατροφής σας. Θυμίζω ότι σε περίπτωση ναυτίας ή γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης, καλό θα είναι το νερό να μην καταναλώνετε μαζί με τα γεύματα, αλλά χρονικά μακριά από αυτά. Σημείο νούμερο 4. Μειώνουμε ελαφρώς το νάτριο που υπάρχει στο αλάτι και αυξάνουμε το κάλιο. Και αυτή η στρατηγική μαζί με το νερό θα μας βοηθήσει στο να ελέγξουμε την κατακράτηση υγρών. Πιο συγκεκριμένα, για να μειώσουμε το αλάτι, αποφεύγουμε να παραγγείλουμε σε αυτή τη φάση φαγητό απ' έξω ή τουλάχιστον δεν το κάνουμε πολύ συχνά. Μαζεύουμε κάπως το αλάτι στη μαγειρική μας και αυξάνουμε τα μπαχαρικά ή μυρωδικά για να δώσουμε γεύση. Επιλέγουμε λευκά, ανάλατα ή χαμηλότερα σε αλάτι τυριά, όπως είναι το κατίκι, το ανθότυρο, το cottage. Και αποφεύγουμε καπνιστά, παστά και κονσέρβες. Για να αυξήσουμε τώρα το κάλιο, που είναι ένα, όπως έχουμε ξαναπεί, φυσικό διουρητικό, αυξάνουμε τα λαχανικά, όπως είπαμε και στο σημείο νούμερο 2, ειδικά η ντομάτα, η πατάτα, η κολοκύθα και τα μπατζάρια είναι ιδιαίτερα πλούσια σε κάλιο. Επίσης επιλέγουμε φρέσκα φρούτα ως σνακ, όπως μπανάνα, πορτοκάλι, δαμάσκηνη, επίσης είναι πολύ καλές πηγές καλίου. Και επιλέγουμε γιαούρτι, αβοκάντο και σούπες που επίσης έχουν πάρα πολύ κάλιο. Τέλος, σημεία νούμερο 5 και 6. Ξεκινάμε λίγο πιο ενεργά το περπάτημά μας μέσα στη μέρα, προσπαθώντας να είμαστε κοντά στα 8.000 βήματα καθημερινά ή αν κάποιος γυμνάζεται, ξαναπιάνει το πρόγραμμα γυμναστικής που κάνει. Αυτό θα μας βοηθήσει να αυξήσουμε τις καύσεις μας, αλλά και να μειώσουμε το στρες που συχνά μας οδηγεί στο φαγητό. Και πολύ σημαντικό να φτιάξουμε μια σωστή ρουτίνα ύπνου, με στόχο τουλάχιστον τις 7 ώρες ύπνου την ημέρα. Έχουμε ξαναπεί ότι ο ύπνος είναι φάρμακο για το σώμα και πέραν των άπειρων επιδράσεών του στην υγεία, στο νοσοποιητικό, στο στρες, στην καρδιακή λειτουργία, φαίνεται ότι παίζει καθοριστικότατο ρόλο στη ρύθμιση της όρεξης και στην ανταπόκριση και σε ένα πλάνο διατροφής. Δηλαδή, ακόμα και αν όλα τα κάνουμε τέλεια, αν δεν κοιμόμαστε, η απώλεια λίπους είναι πιθανό να είναι μειωμένη. Και πιστέψτε με ότι αυτά τα απλά βήματα είναι ικανά ώστε να επαναφέρουν το βάρος σας, αν τυχόν ανέβει και λίγο αυτές τις μέρες, χωρίς να καλλιεργήσουν αυτή τη διπολική κουλτούρα, αυτό το άσπρο μαύρο. Πάνω απ' όλα έχουμε ξαναπεί ότι η διατροφή είναι φροντίδα και οι όποιες απότομες διατροφικές κινήσεις πιο πολύ θα αποσυντονίσουν το μεταβολισμό σας παρά να τον βοηθήσουν.
Γράψτε μου λοιπόν τις σκέψεις σας, τους προβληματισμούς σας, πώς εσείς συνηθίζετε να τρώτε μετά τις γιορτές, αν το άγχος σας οδηγεί σε δίαιτες αυστηρές, δίαιτες express. Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για να γίνετε μέλος της ωραίας μας ομάδας εδώ. Μαζί θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να προσέχετε τον εαυτό σας και πάλι καλή χρονιά!